Μια ιστορία θα σας πω. Σαν το νερό. Για όσους αγάπησαν και αγαπούν ακόμη. Για δυο παιδιά με καρδιές αθώες, παιδικές και ανυποψίαστες. Για έναν έρωτα αγνό, δίχως ένα σκυμάδι. Τι κάνεις εδώ? Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ακορντεόν. Και εσύ ποιος είσαι? Εγώ είμαι ο Παραμυθάς. Εσύ ποιος είσαι? Εγώ είμαι ο Παλιάτσος. Και τι κάνετε εδώ? Σήμερα θα παίξουμε κουκλοθέατρο. Ονομάζομαι Αναγνωστάκης Γιώργος, είμαι κάτοικος Ηρακλείου και έχουμε το κουκλοθίασο Κουκλό. Περιοδεύουμε σε όλη την Κρήτη, αποτελούμαστε από 3 άτομα, τον Γιώργο τον Χριστάκη, την Ελένη την Τρακοπούλου και εμένα τον Γιώργο τον Αναγνωστάκη και κάνουμε κουκλοθέατρο. Αυτό το έχουμε ξεκινήσει εδώ και 1 χρόνο σε όλη την Κρήτη. Είναι πρωτότυπο, χρησιμοποιούμε την τεχνική του μαύρου θεάτρου και όχι μόνο. Απευθύνεται και σε παιδιά αλλά και σε ενήλικες. Η σημερινή παράσταση είναι ο Ερωτόκριτος του Βιτσέντζο Κορνάρου και ας φαίνεται και λίγο περίεργο, το έχουμε μεταφέρει σε κουκλοθέατρο. Έχουμε τηρήσει την κρητική διάλεκτο, έχουμε σεβαστεί δηλαδή και τα ιδιώματα κτλ. Και απευθύνεται και σε μικρά παιδιά, το έχουμε προσαρμόσει δηλαδή έτσι ώστε να είναι κατανοητό, αλλά και σε μεγάλους που χρειάζεται να θυμηθούν και να πούνε και στα μικρά παιδιά πλέον την ιστορία του Ερωτόκριτου και την κρητική γλώσσα. Περιλαμβάνει τη γνωστή ιστορία που την ξέρουν όλοι του Ερωτόκριτου, τραγουδάει στην όμορφη Ερετούσα, τραγουδάει και σε εμάς και θα περάσουμε σήμερα ένα πολύ όμορφο βράδυ. Στα κορφά ψηλημαγνιά τα μάτια μας κουκλώνει και το κακό του μελετά δε μας το φανερώνει. Διετιά μου Νένα, ακούς, τι όμορφη σκοπή και τραγούδια είναι αυτά. Θέλω να μάθω ποιος είναι αυτός που τραγουδά. Τι είναι αυτά που λες παιδάκι μου? Εσύ είσαι μια πριγκίπισσα, δεν είσαι η Αρετούσα, άλλη θα ρω πως είσαι. Έλα μέσα, μη μας δει ο πατέρας σου. Πήραμε την απόφαση σαν κουκλοθίασος Κουκλό να ανεβάσουμε το έργο τον Ερωτόκριτο, γιατί πιστεύουμε ότι οι προηγούμενες γενιές που το ξέραν απ' έξω και ανακατοτά, οφείλουμε και εμείς σιγά σιγά να το περάσουμε στα παιδιά, να γνωρίσουν τον Ερωτόκριτο, να γνωρίσουν την ιστορία του, μέσα από αυτά τις αξίες, τα ιδανικά, τα τραγούδια, τις μουσικές. Και έχει να κάνει με τα μικρά παιδιά, τα οποία βλέπουμε ότι σιγά σιγά, ιδιαίτερα στις μεγάλες πόλεις του Ηρακλείου, αρχίζουν και χάνουν την κρητική διάλεκτο. Αυτό ήταν και ένας από τους πολλούς λόγους που πήραμε απόφαση να ανεβάσουμε τον Ερωτόκριτο σε κουκλοθέατρο. Γιατί πολέμησα για την πόλη σου και θέλω να σου ζητήσω τούτο. Τι θέλεις? Θέλω να σε παντρευτώ. Γυναίκα να σε πάρω. Τώρα στα βουνά, οι στράτες καμαρώνουν, όλα κρυβούν κρυφές χαρές και όλα μας τα φανούν.